Αυτό το πάει, ναι. Κότσου κοίτα και πάρεις μαύρον. Κοίτα και το φίρμ. Ο Βάση. Το έχω βγάλει, μην ανησυχείς. Α, στην Περά. Σε τότε εδώ πέρασε κάτω στον πάτο. Το έχω τραβήξει ίσα ίσα πρόλαβα και το τράβηξα. Μεγαλύτερο. Εκείνο μπορεί να ήταν το καπρί. Καπρί δεν βάζω. Ήταν το πρώτο που έφυγε πέρα. Ή ήταν εκείνο που έφυγε πέρα. Το καπρί φοβάμαι ότι ήταν το πρώτο που έφυγε πέρα. Ήταν μεγαλούσκο και στον ρόχο το έγινε. Γιατί ήρθε και το πρώτο πάει μετά από όλα. Δηλαδή αυτό που στενά να κυνηγάει. Κάπως έτσι ρε, έτσι ήταν τον κρυφόν που είχαμε από τη σκύλα. Το πήρα το μια μέρα στο κυνήγι και της πήρε τον δωρό και κυνήγαγε γρούνια. Θα είμαι λίγο να μην γελάς, θα είμαι μακριά. Αλλιώς ρε μαλάκα. Σιγά. Ai, trava-me, ela aqui também ganha, mas na